Κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά. Μετά το άναμα των κλαδαριών σε Σιάτιστα και Μικρόκαστρο αντίστοιχα, σειρά έχουν σήμερα να ανάψουν και οι κλαδαριές για τα Σούρβα, πάλι σε Μικρόκαστρο και Σιάτιστα. Να ανάψουν οι φωτιές και να γλεντήσει ο κόσμος. Όπως μπορείτε να δείτε στο βίντεο, η κλαδαριά είναι με ξερά χόρτα που στην Γεράνια ονομάζονται φουρφούρια, ενώ με τα ίδια ξερά χόρτα γίνεται και η κλαδαριά στη χώρα, αλλά εκεί τα ονομάζουν λόζιο. Ας δούμε όμως τι σηματοδοτεί αυτό το έθιμο των κλαδαριών. Έχουμε εδώ μαζί μας την κυρία Παναγιώτα Σφενδώνη, η οποία και θα μας μιλήσει σχετικά. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στη Λεβεντογένα Σιάτιστα, στη Σιάτιστα των Εθήμων, στη Σιάτιστα που αγαπάει την παράδοση. Σας καλωσορίζουμε στο έθιμο των Σούρουβων που αναβιώνεται κάθε χρόνο στις 30 του μηνός. Το έθιμο των Σούρουβων είναι ένα από τα κομμάτια της πολιτιστικής ταυτότητας της Σιάτιστας. Είναι μια ιδιαίτερη εκδήλωση με έντονο λαογραφικό και πολιτιστικό χαρακτήρα. Η ονομασία του προέρχεται και θα λέγαμε ότι έχει την ιστορία της από την λέξη σουρβιά ή αγριοκιδονιά, που η καρπή της είναι τα σούρβα, όπως τα λέγαμε. Προσφέραμε δηλαδή παλιά εδώ στη Σιάτιστα στα πρωτοχρονιάτικα κάλαντα ως ευχή, καρποφορία και ευημερία, ως μια ευχή για ευημερία και καρποφορία. Η φλόγα του Σούρουβου συμβολίζει το φως της φώτισης και της ελπίδας για το νέο έτος. Σας προσκαλούμε λοιπόν να επισκεφτείτε την όμορφη πόλη μας και να ζήσετε από κοντά αυτό το έθιμο υπό τους ήχους των χάλκινων, στην πλατεία της χώρας αλλά και στην πλατεία της Γεράνιας, όπου βρίσκεται σήμερα εδώ πέρα ο Ιππικός Πολιτιστικός Σύλλογος, δημιουργεί αυτήν εδώ πέρα, Ιππικός Αθλητικός Πολιτιστικός Σύλλογος Σιάτιστας ο Άγιος Μόδεστος, φτιάχνει εδώ την κλαδαριά και γι' αυτό την έχουμε φτιάξει όπως βλέπετε εδώ πέρα, μαζί με όλη την νεολαία του Συλλόγου. Η Σιάτιστα σας περιμένει για να προσφέρει μια ανεπανάληπτη εμπειρία γεμάτη ζωντάνια, χαρά και αυθεντική φιλοξενία. Γιορτάστε μαζί μας την παράδοση, μοιραστείτε τη ζεστασιά των ανθρώπων μας και καλωσορίστε το νέο έτος με ευχές και χαμόγελα. Καλή χρονιά από τον Ιππικό Αθλητικό Πολιτιστικό Σύλλογο Σιάτιστας ο Άγιος Μόδεστος. Πλάνα λοιπόν από την ετοιμασία της κλαδαριάς στην Γεράνια. Και κάπου εδώ όμως θα πάμε μέχρι το Μικρόκαστρο, στο χωριό Μικρόκαστρο, εκεί όπου σε λίγο θα ανάψει η κλαδαριά. Η κλαδαριά που στείνεται είναι με κλαδιά δέντρων. Παιδιά του συλλόγου στο Μικρόκαστρο και εθελοντών είναι εδώ, βοηθάνε να ετοιμάσουν τις παραδοσιακές τσιγαρίδες, να ψήσουν τα λουκάνικα, τις παραδοσιακές τηγανιτές πατάτες στη λίγδα και βέβαια σε όλους τους επισκέπτες όλα αυτά με κρασί, όλα δωρεάν εννοείται, και τη συνοδεία χάλκινων οργάνων. Χωριανοί, αγαπητοί συνδημότες, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, καλώς ορίσατε στο χωριό μας όλοι. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλές γιορτές να έχουμε. Σας καλωσορίζουμε και σήμερα εδώ στο Μικρόκαστρο, στο έθιμο για τα Σούροβα, στην κλαδαριά μας. Σας καλούμε όλους να κεραστείτε παραδοσιακές τσιγαρίδες που φτιαχνόταν όλη μέρα από χθες εδώ, από τα παιδιά. Πατάτες, στη λίγδα φυσικά και λουκάνικο, κρασί για όλους. Ένα έθιμο που κρατάει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και εδώ αλλά και στη Σιάτιστα, που θα ανάψουν αργότερα οι κλαδαριές. Την προηγούμενη εβδομάδα ο καιρός δεν ήταν με το μέρος μας, αλλά σήμερα ελπίζουμε ότι θα γλεντήσουμε όλοι μαζί παρέα και θα ζεσταθούν οι καρδιές μας από τις κλαδαριές. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους. Να πούμε επίσης ότι τρέχει μια λαχιοφόρος αγορά για όσους θέλουν να στηρίξουν το σύλλογο. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Δήμο που μας στηρίζει σε όλες τις εκδηλώσεις μας και όλους όσους βοηθάνε εδώ σήμερα όλη μέρα για να επιτευχθεί αυτό που όλοι περιμένουμε. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους. Κύριε Δήμαρχε, αν θέλετε να απευθύνετε ένα χαιρετισμό και να ανάψετε την κλαδαριά μας. 2 η ώρα αύριο. Τι έχουμε αύριο 2 η ώρα? Μεθαύριο, οκ. Γεια σας και από μένα, χρόνια πολλά σας. Συνεχίζουμε στο Δήμο Βοήου κάθε μέρα 3-4 εκδηλώσεις. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Καταρχήν να συγχαρώ
τους ανθρώπους εδώ του χωριού, όσους ασχολούνται και όλα αυτά που βλέπετε τα ετοιμάζουν με πολύ κόπο και εθελοντισμό. Είναι μεγάλο θέμα το να υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι και ευτυχώς στο Δήμο μας υπάρχουν πάρα πολλοί. Γιατί χωρίς αυτούς πραγματικά θα ήμασταν φτωχότεροι κι εμείς. Δεν αρκούν μόνο τα μέσα. Χρειάζεται πάντα ο άνθρωπος να αναβιώνει αυτά τα έθιμα και να συνεχίζει αυτές τις όμορφες παραδόσεις. Δεν χρειάζεται περισσότερα λόγια. Πολλές ευχές από μένα και για τη νέα χρονιά. Και ας ανάψει φωτιά γιατί έχει αρκετό κρύο σήμερα. Πρόεδρε. Το χωριό του Μικρόκαστρου. Γνωστά και τα έθιμα. Παρόντες πάντα συντηρούν αυτά τα έθιμα ο κόσμος ο οποίος αγκαλιάζει πάντα το χωριό του. Ευχόμαστε να συνεχιστεί. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο για την πρόσκληση την οποία μου έκανε και όλους εσάς. Σας εύχομαι χρόνια πολλά. Καλή χρονιά, δημιουργική και με υγεία. Και λίγο μετά τις 6 ο Δήμαρχος Βοήου, κ. Χρήστος Ευκλής, θα ανάψει την κλαδαριά εδώ στο Μεσοχώρι, στην πλατεία του Μικροκάστρου.
και αμέσως μετά στη Σιάτιστα και πάλι στην περιοχή της χώρας, όπου εκεί η κλαδαριά θα ανάψει περίπου κατά τις 8 η ώρα το βράδυ. Χρόνια πολλά και καλά. Καλή χρονιά να έχουμε. Και καλά κύριε. Καλή χρονιά. Με το καλό.
Αυτά κυρίες και κύριοι. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή χρονιά με υγεία. Να είστε καλά. Χαίρετε.